Ο Βασίλης Αυλωνίτης γεννήθηκε στο Θησίο την 1η Ιανουαρίου του 1904 και ήταν Έλληνας ηθοποιός. Στον κινηματογράφο πρωτοεμφανίστηκε το 1929 στην ταινία του Αχιλλέα Μανδρά «Μαρία Πενταγιώτισσα». Καθιερώθηκε όμως κινηματογραφικά το 1955 με την ταινία «Λατέρνα, φτώχεια και φιλότιμο». Ο Βασίλης Αυλωνίτης υπέφερε από χρόνια βροχίτιδα, η οποία εξελίχθηκε σε βροχοπνευμονία και στις 10 Μαρτίου του 1970 άφησε την τελευταία του πνοή στα 66 του χρόνια. Λίγες μέρες μετά την ολοκλήρωση της ταινίας, η Αριστοκράτισσα και ο Αλήτης. Κυδεύτηκε στο Β' Νεκροταφείο των Πατησίων και σήμερα τα οστά του βρίσκονται στο στεοφυλάκιο του κημητηρίου. Εμίλιος Βεάκης γεννήθηκε στον Πειραιά στις 13 Δεκεμβρίου του 1884. Υπήρξε ένας από τους μεγαλύτερους Έλληνες ηθοποιούς. Διακρίθηκε στους Βαλκανικούς πολέμους και έλαβε μέρος στην αντίσταση κατά την κατοχή. Επιστρέφοντας από το μέτωπο, ο Βεάκης συνεργάστηκε με τους μεγαλύτερους θειάσους της εποχής και διακρίθηκε σε όλα τα θεατρικά είδη. Στον κινηματογράφο πρωτοεμφανίστηκε το 1929 στην ταινία του Αχιλλέα Μανδρά «Μαρία Πενταγιώτισσα». Συνταξιοδοτήθηκε το 1947 και έκανε κάποιες σποραδικές εμφανίσεις μέχρι τις αποχαιρετιστήριες παραστάσεις του στο Εθνικό Θέατρο τον Απρίλιο και τον Μάιο του 1951. Πέθανε στις 29 Ιουνίου του 1951, δυστυχώς ξεχασμένος από όλους, όπως συμβαίνει άλλωστε και με πολλούς ηθοποιούς, και κυδεύτηκε στο πρώτο νεκροταφείο Αθηνών. Μετά το θάνατό του, αναγνωρίστηκε μερικώς η τεράστια προσφορά του στο ελληνικό θέατρο, με ορισμένες τιμητικές κινήσεις. Πρωτομή του Εμίλιου Βεάκη ανεγέρθη στη δεξιά πλευρά της πρόσωψης του Δημοτικού Θεάτρου του Πειραιά, ενώ το Θεατρικό Μουσείο απονέμησε άνδρες ηθοποιούς από το 1994 και ύστερα, ανά 2 χρόνια, το έπαθλο Εμίλιος Βεάκης για την ερμηνεία πρώτου ανδρικού ρόλου, καθώς και το τιμητικό έπαθλο Βεάκη για τη συνολική προσφορά του στο θέατρο. Μάνος Κατράκης. Ο Μάνος Κατράκης γεννήθηκε στο Καστέλι Κισάμου στις 14 Αυγούστου του 1908. Ήταν Έλληνας ηθοποιός του θεάτρου, του κινηματογράφου και της τηλεόρασης και στα νεότερά του χρόνια υπήρξε και ποδοσφαιριστής. Ο Κατράκης εμφανίστηκε για πρώτη φορά σε θεατρικές σκηνές στην Αθήνα το 1927. Ο σκηνοθέτης Κώστας Λελούδας ενθουσιάστηκε από τη δυναμικότητά του. Έτσι, ένα χρόνο μετά, έπαιξε την πρώτη ελληνική βουβή ταινία με τίτλο «Το Λάβαρο του 21». Ο Κατράκης συμμετείχε στο μέτωπο και νυμφεύτηκε 2 φορές, αλλά χώρισε και με τις 2. Επίσης, έχασε τα δίδυμα παιδιά του. Το 1943, όταν ανέλαβε πρόεδρος του Σωματείου Ελλήνων Ηθοποιών, συνέβαλε στην ίδρυση του Κρατικού Θεάτρου Βορείου Ελλάδος. Το 1954, μετά από μια θεατρική πρεμιέρα, γνώρισε την τρίτη σύζυγό του, τη Λίντα Άλμα. Η συνεχής καταπώνηση του οργανισμού του δημιούργησε με τον καιρό προβλήματα και η υγεία του εξασθένησε. Αρνήθηκε να ακολουθήσει αυστηρό πρόγραμμα θεραπείας, όντας καπνιστής. Έτσι, λίγο μετά την ολοκλήρωση των γυρισμάτων της τελευταίας ταινίας όπου πρωταγωνίστησε, με τίτλο «Ταξίδι στα Κύθυρα», απεβίωσε στις 2 Σεπτεμβρίου του 1984 σε ηλικία 76 ετών, λόγω καρκίνου του πνεύμονα. Κυδεύτηκε στο πρώτο νεκροταφείο Αθηνών. Ο Πέτρος Κυριάκος γεννήθηκε στην Αθήνα το 1893 και ήταν Έλληνας ηθοποιός της επιθεώρησης, της οπερέτας και του κινηματογράφου και τραγουδιστής του ρεμπέτικου. Η πρώτη του εμφάνιση στο θέατρο ήταν το 1919 στην παράσταση «Μαμζέλ Ιντούς» στο θέατρο Παπαϊωάννου. Στον κινηματογράφο συμμετείχε σε πολλές ταινίες, όπως στην ταινία «Ο μπαμπάς εκπαιδεύεται». Πέθανε στην Αθήνα στις 13 Ιουνίου του 1984 και κυδεύτηκε στο πρώτο νεκροταφείο Αθηνών. Ο Ορέστης Λάσκος γεννήθηκε στις 11 Νοεμβρίου του 1907 και ήταν Έλληνας ηθοποιός, σεναριογράφος, σκηνοθέτης, ποιητής και θεατρικός επιχειρηματίας. Ήταν αδελφός του ήρωα του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, Βασίλη Λάσκου, αξιωματικού του Βασιλικού Ναυτικού. Υπήρξε από τους πρωτοπόρους του ελληνικού βοβού κινηματογράφου. Γύρισε το 1931 μία από τις πρώτες αξιόλογες ταινίες στα χρονικά του ελληνικού κινηματογράφου, τη Δάφνης και Χλόη, που χαρακτηρίστηκε πρωτοποριακή. Το 1942 νυμφεύτηκε τη τραγουδίστρια Στέλλα Γκρέκα, από την οποία χώρισε το 1947. Δεύτερη σύζυγός του από το 1960 έως και το θάνατό του υπήρξε η ηθοποιός Μπεάτα Σιμακοπούλου, με την οποία απέκτησε και ένα γιο, το Βασίλη. Έφυγε από τη ζωή στις 17 Οκτωβρίου του 1992. Ο Αχιλλέας Μανδράς γεννήθηκε στην Κωνσταντινούπολη στις 3 Αυγούστου του 1875. Ήταν Έλληνας ηθοποιός και σκηνοθέτης από τους πρωτοπόρους του ελληνικού κινηματογράφου. Δημιούργησε τη Σάζαξ Φιλμ,
τη δεκαετία του 1920 και τη Mirror Film τη δεκαετία του 1930, εταιρείες κινηματογραφικών παραγωγών. Μαζί με τη σύζυγό του, ηθοποιό Φρίντα Πουπελίνα, που παρουσιάζεται ως αστέρι του κινηματογράφου της Βιέννης, απόκτησαν ένα αγόρι. Η μόνη πληροφορία που έχουμε για το γιο του είναι ότι συμμετείχε οικονομικά στην ελληνοτουρκική ταινία «Ο Κακός Δρόμος» το 1933. Τα πρώτα του βήματα ως ηθοποιός τα έκανε με το θίασο της μεγάλης πρωταγωνίστριας, Σάρα Μπερνάρ. Ο Αχιλλέας Μαδράς ξεκίνησε την ασχόλησή του με την 7η τέχνη, κάνοντας μικρά περάσματα σε κάποιες από τις πρώτες βοβές ταινίες του γαλλικού κινηματογράφου. Από το 1904 έως το 1909 έφυγε από τη ζωή στις 29 Νοεμβρίου του 1972. Ο Ορέστης Μακρύς γεννήθηκε στη Χαλκίδα στις 30 Σεπτεμβρίου του 1898. Ήταν Έλληνας ηθοποιός του θεάτρου και του κινηματογράφου και τενόρος της οπερέτας. Τελείωσε στο Οδείο Αθηνών και εμφανίστηκε στη σκηνή πρώτα ως τενόρος στο Θίασο Ροζαλίας Νίκα το 1925 και κατόπιν στο Θίασο του Ιωάννη Παπαϊωάννου και αργότερα μεταπήδησε στο είδος των κωμικών ρόλων. Ως ηθοποιός διέπρεψε σε απόδοση λαϊκών τύπων. Ανεπανάληπτη ήταν η απόδοσή του στον τύπο του Μεθύσταγα, που αποτέλεσε σταθμό στο ελληνικό θέατρο. Τον τύπο αυτό μετέφερε αργότερα και στον κινηματογράφο σε ομώνυμη ταινία. Έφυγε από τη ζωή στις 29 Ιανουαρίου του 1975. Ο Μιχαήλ Μιχαήλ ήταν ένας από τους πρώτους Έλληνες ηθοποιούς κωμικούς του ελληνικού κινηματογράφου. Γεννήθηκε τον Αύγουστο του 1894 στην Αθήνα. Πρωτοεμφανίστηκε στη θεατρική σκηνή σε μικρή ηλικία, στη Νέα Σκηνή υπό τον Κωνσταντίνο Σαγιόρ το 1907, στο έργο «Τα Παναθήναια» του 1907, ενώ το 1917 συμπρωταγωνίστησε με τη Γεωργία Βασιλιάδου στην Επιθεώρηση, το αναποδογύρισμα του 1917, με πολύ μεγάλη επιτυχία. Εξελίχθηκε ως αυτοδίδακτος ηθοποιός με πολλές ατέλειες, πλην όμως υπήρξε αρκετά τολμηρός. Έτσι στη δεκαετία του 1920 εμφανίζεται στον τότε βουβό ελληνικό κινηματογράφο ως πρωταγωνιστής αλλά και σεναριογράφος. Έγραψε και σκηνοθέτησε και πρωταγωνίστησε σε τουλάχιστον 5 κωμωδίες του βουβού κινηματογράφου. Ο Μιχαήλ Μιχαήλ πέθανε τελείως ξεχασμένος και πάμφτωχος τον Ιούνιο του 1951. Ο Κώστας Μουσούρης γεννήθηκε στην Αθήνα το 1903 και ήταν Έλληνας ηθοποιός, σκηνοθέτης, ποιητής και θεατρικός επιχειρηματίας. Αποφοίτησε από τη σχολή της εταιρείας Ελλήνων Θεατρικών Συγγραφέων. Προσλήφθηκε από την ηλικία των 15 ετών στο θίασο της ίδιας εταιρείας. Πρωτοεμφανίστηκε στη θεατρική σκηνή το Μάιο του 1919. Η κύρια όμως θεατρική του σταδιοδρομία άρχισε 5 χρόνια μετά, το Μάιο του 1924. Έφυγε από τη ζωή στις 7 Δεκεμβρίου του 1976. Ο Εδμόνδος Φίρστ ήταν Έλληνας δραματικός ηθοποιός βαβαρικής καταγωγής. Ο πατέρας του Φίρστ δεν ενέκρινε την κλίση του γιού του προς το θέατρο και για να τον απομακρύνει φρόντισε να τον διορίσει υπάλληλο στους Θεσσαλικούς σιδηροδρόμους. Μόνο μετά το θάνατο του πατέρα του μπόρεσε να εκπληρώσει το όνειρό του. Ανέβηκε πρώτη φορά στη θεατρική σκηνή σε ηλικία 21 ετών το 1888, όπου και εργάστηκε με τους τότε σπουδαίους θειάσους της Αθήνας. Ο Εδμόνδος διέπρεψε κυρίως σε δραματικούς και τραγικούς ρόλους. Μέχρι πριν το τέλος της ζωής του, εμφανιζόταν έκτακτα σε διάφορες καλλιτεχνικές παραστάσεις. Πέθανε από πνευματική συμφόρηση στην Αθήνα την 1η Νοεμβρίου του 1947. Και τέλος, ο Περικλής Χριστοφορίδης, που γεννήθηκε το 1907. Ήταν Έλληνας κωμικός ηθοποιός. Προερχόταν από καλλιτεχνική οικογένεια του Πόντου, αφού τόσο ο πατέρας όσο και ο παππούς του Περικλής ήταν επίσης ηθοποιοί. Είναι ένας από τους 10 ηθοποιούς με τις περισσότερες συμμετοχές στον ελληνικό κινηματογράφο. Γεννήθηκε στην Τραπεζούντα και το 1922 μετακόμισε στην Ελλάδα. Η θητεία του στις σκοτεινές αίθουσες υπήρξε από τις μακροβιότερες, από το 1929 μέχρι και το 1979. Ο Περικλής Χριστοφορίδης πέθανε στη Θεσσαλονίκη στις 30 Σεπτεμβρίου του 1983 έπειτα από εγκεφαλικό επεισόδιο. Η σωρός του μεταφέρθηκε το απόγευμα της ίδιας ημέρας στην Αθήνα. Κυδεύτηκε στο τρίτο νεκροταφείο της Νίκαιας την 1η Οκτωβρίου του 1983.